Καλησπέρα συνάδελφοι, είμαι ο Μπότας Κωνσταντίνος, Αντιπρόεδρος Σωματείου Ψυχικών Πειραιώς. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε ένα εκπαιδευτικό βίντεο που αφορά μετρήσεις σε CBST με εισηγητή τον κύριο Αργύρη Πότο, το οποίο θα αναρτηθεί στο διαδικτυακό μας κανάλι του Σωματείου μας. Καλησπέρα συνάδελφοι, είμαι ο Αργύρης Πότος, μέλος του Σωματείου Ψυχικών Πειραιώς. Είμαστε εδώ στον χώρο του Σωματείου σήμερα για να δημιουργήσουμε ένα καινούριο βίντεο εκπαιδευτικού χαρακτήρα που θα αφορά μετρήσεις πάνω στον κινητήρα των συμπιεστών του κλειστού τύπου πάντα. Θα ξεκινήσουμε όπως έχω γράψει εδώ δίπλα για να διευκολύνω. Η πρώτη μέτρηση που εκτελούμε πάνω σε ένα συμπιεστή είναι η ομική μέτρηση, δηλαδή θα χρησιμοποιήσουμε το ωμόμετρο, θα μετρήσουμε την ομική αντίσταση με αναφορά ότι σε ένα τριφασικό, σε ένα τριπολικό κινητήρα που οδηγείται από διάταξη inverter, θέλουμε πάντα να έχει μια ομική συμμετρία. Παράδειγμα 1 ohm, 1 ohm, 1 ohm ή 1,5 ohm, 1,5 ohm, 1,5 ohm. Πάμε τώρα να το δούμε ζωντανά. Έχουμε το πολυμετράκι μας δίπλα. Βάζουμε κατευθείαν το ωμόμετρο στην κλίμακα ohm, αυτόματη κλίμακα. Κλείνουμε το όργανο εδώ να δούμε ότι είναι 0 γιατί το σφάλμα οργάνου πρέπει να αφαιρεθεί και ξεκινάμε τα τρία άκρα και εκτελούμε τη μέτρηση. Βλέπουμε η πρώτη μέτρηση, μας δίνει μια τιμή 1 ohm. Ακολουθούμε τη δεύτερη, 1 ohm και πάμε και στην τρίτη, 1 ohm. Ο συμπιεστής μας λοιπόν κρίνεται άριστος όσον αφορά την ομική συμμετρία. Το πρώτο τεστ που πραγματοποιήσαμε είναι η ομική του συμμετρία, η ομική του αντίσταση είναι η ίδια σε όλα τα τηλίγματα. Ακολουθεί το δεύτερο βίντεο, θα κάνουμε την μεγομετρική του μέτρηση για να δούμε αν η αντίσταση μόνο σε αυτού του συμπιεστή, του κινητήρα δηλαδή της περιέλιξής του, είναι έγκυρη ή όχι. Συνεχίζουμε το δεύτερο μέρος που αφορά τη μέτρηση του κινητήρα του συμπιεστή. Εδώ τώρα θα αναφερθούμε στη μέτρηση της αντίστασης μόνο του κινητήρα, έτσι. Πάντα μιλάμε για ένα συμπιεστή τριφασικού τριοπόρου. Βέβαια, η αντίσταση μόνωση μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στους συμβατικούς κινητήρες με τίλημα εκκίνησης και τίλημα λειτουργίας. Τώρα που χρησιμοποιούμε πάντα το μεγόμετρο ή αλλιώς μέγεθ κατά γνωστά. Εδώ δίνουμε και τις αναφορές μας, λέγοντας ότι λιγότερα από τα 20 μεγόμ μπαίνουμε στην κακή περιοχή. Κακή περιοχή σημαίνει ότι ο συμπιεστής μας πλέον αρχίζει σιγά σιγά να φύγει αυτή η αντίσταση της μόνωσης, με αποτέλεσμα να φτάσει στις διαρροές, να πέφτει το ρελέ. Με κάποιο σημείο αυτό, όσο μικραίνει αυτή η τιμή, θα πάει κατευθείαν στο γεωτικό, δηλαδή θα έχει τεράστια διαρροή προς γη με αποτέλεσμα να πέφτει η ασφάλεια. Θεωρούμε ότι τα 30-50 μεγόμ είναι η περιοχή προσοχής για τις δικές μας πάντα μετρήσεις, παρά τα 50 μεγόμ είναι η καλή περιοχή ενός συμπιεστή και δεν ασχολούμεθα τόσο πολύ με στο μυαλό μας για την αντίσταση μόνωσης, γιατί είναι πάρα πολύ καλή πάνω από τα 50 ή 100 μεγόμ ακόμα καλύτερα. Πάμε να το δούμε ζωντανά αυτό σε μια μέτρηση. Έχουμε χρησιμοποιήσει. Και δεν διαφημίζουμε εδώ προϊόντα, πιστεύω έτσι. Χρησιμοποιούμε ένα γνωστό στους συναδέλφους μεγόμετρο. Πάντα η μέτρησή μας γίνεται στα 500 βολτ όσον αφορά τους κινητήρες συμπιεστού. Σε άλλες διατάξεις, να τονίσω εδώ πέρα, που είναι μικρότερης τιμής λειτουργίας της τάσης, ασχολούμεθα και βάζουμε μικρότερες τιμές. Εν κατακλείδη στους συμπιεστές πάντα βάζουμε τα 500 βολτ. Έχουμε βάλει τα 500 βολτ, έχουμε διασυνδέσει το κόκκινο άκρο σε ένα ακροδέκτη του συμπιεστή και πάντα το μαύρο εδώ το βάζουμε πάντα σε μια καθαρή επιφάνεια χαλκού, μετάλλου, όχι βαμμένα, έτσι ούτε οξυδωμένα. Πάντα σε ένα καθαρό μέταλλο, γεωτικό πάντα. Και εκείνη τη στιγμή ενώ είμαστε έτοιμοι, έχουμε βάλει τα 500, πατάμε το τεστ και διαβάζουμε την πρώτη μέτρηση. Έγραψε 859 μεγόμ αν θυμάστε, σταματάει στα 282 μεγόμ. Ο κινητήρας λοιπόν θεωρείται ότι δεν έχει διαρροή προς γη γιατί έχει ξεπεράσει το όριο των 50 μεγόμ και όσο βλέπετε αυτή η μεταβολή συμβαίνει γιατί αποκτά πυκνωτικά φαινόμενα. Λοιπόν, σταματάμε τη μέτρηση και συνεχίζουμε λοιπόν το βίντεο σε έναν συμπιεστή αμφιβόλου ότι η μέτρηση αυτή δεν προδιαθέτει γιατί βλέπουμε λείπει και ένα άκρο εδώ, έχει καταπονηθεί η περιέλιξη. Πάμε να το δούμε όμως με το Μέγκα. Το χρησιμοποιούμε σαν δοκίμιο αυτή τη στιγμή, 500 βολτ, έχουμε διασυνδέσει σωστά το ένα άκρο του συμπιεστή το κόκκινο, το άλλο σε καθαρή πάντα επιφάνεια, χαλκό ή κάπου μπορούμε να βρούμε μια βίδα καθαρή. Το έχουμε πει, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το μαύρο καλώδιο δεν πρέπει να είναι σε βαμμένες επιφάνειες ή οξυδωμένες, σε καθαρό μέταλλο. Λοιπόν, αλλιώς θα πάρουμε διαφορετικά αποτελέσματα. Έχουμε βάλει τα 500 πάλι, πατάμε τεστ.
Περιμένουμε. Διαβάσαμε τα 12,9 ΜΚΟΜ με βάση τον πίνακα που έχουμε πει λίγο προηγούμενα. Καταλαβαίνουμε ότι ο συμπιεστής αυτός είναι κάτω την περιοχή των 20 ΜΚΟΜ, οπότε κρίνεται ότι είναι αρκετά κάτω και από την περιοχή που χρειαζόμεθα εμείς να πούμε ότι ο συμπιεστής είναι έγκυρος. Αν παίρνουμε τέτοιου είδους μετρήσεις, καταλαβαίνουμε αμέσως ότι κάτι δεν πάει καλά με τον κινητήρα του συμπιεστού και όπου να είναι θα μας παραδώσει πνεύμα στη γλώσσα των τεχνικών. Αυτά λοιπόν για τη μεγκομετρική. Σας ευχαριστώ και πάλι και θα συνεχίσουμε στο μέλλον με νέα βίντεο που κάθε φορά θα προσδίδουν γνώση σε όλους τους συναδέλφους και μάλιστα κυρίως η προσπάθεια αυτή που επικαλείται και κάνει το σωματείο μας εδώ πέρα είναι μια πρωτοβουλία της διοίκησης και μια πρωτοποριακή προσπάθεια που εγώ προσωπικά σαν Αργύρης Πόντος θα μπορέσω και θα κάνω ό,τι μπορώ να συνδράμω. Σας ευχαριστώ.